όπως γνωρίζετε, ότι ανάμεσα στην Ελλάδα και Αίγυπτο υπάρχουν διακεκριμένες φιλικές σχέσεις πολύ βαθιές στην ιστορία και οι επαφές ανάμεσα στον φαραωνικό ελληνικό πολιτισμό άρχισαν πριν από 3.000 χρόνια και είχαν μοναδική συμβολή στην ιστορία του ανθρώπου. Τα τελευταία χρόνια γνώρισαν σημαντική αύξηση στο μέγεθος της αμοιβής συνεργασίας και συντονισμού. Πρωθυπουργέ, σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο Κάιρο και αναμονώ να γνωρίσει η επόμενη περίοδος και άλλη συνεργασία για επίτευξη εφημερίας των φιλικών λαών μας. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ θερμά για την πολύ ζεστή σας υποδοχή, αλλά και για τις γόνιμες συνομιλίες τις οποίες είχαμε. Είναι η τρίτη φορά από τότε που ανέλαβα Πρωθυπουργός που επισκέπτομαι την Αίγυπτο και οι επεφάσεις μας θα ήταν σίγουρα ακόμα περισσότερες εάν δεν είχε ορθώσει τα δικά της εμπόδια η πανδημία. Γιατί Αίγυπτος και Ελλάδα υπηρετούν αταλάντευτα κοινές αρχές, τη σταθερότητα και την ασφάλεια στην Ανατολική Μεσόγειο, την μετατροπή της σε μια θάλασσα που δεν θα χωρίζει αλλά θα ενώνει, τη συνεννόηση με πηξίδα το διεθνές δίκαιο και φυσικά τις σχέσεις καλής γειτονίας. Με όρους ισότιμης κυριαρχίας και αμοιβαίου σεβασμού, χωρίς αναθεωρητικές βλέψεις ή προθέσεις επικυριαρχίας ή, όπως είπατε, παρεμβάσεων στις εσωτερικές υποθέσεις άλλων χωρών. Κοινή, συνεπώς, είναι και οι στόχοι μας, με πρώτον, ανάμεσά τους, την αποφυγή νέων περιπέτειων στη γειτονιά μας. Και παράδειγμα, διμερούς πρωτοβουλίας, αλλά και διεθνούς θετικής ακτινοβολίας, αποτελεί η Συμφωνία για την οριοθέτηση μέρους των θαλασσίων οικονομικών ζωνών των κρατών μας. Παρά τις αντικσότητες, λοιπόν, με πρώτο βήμα την εδραίωση της ανακοχής, θα πρέπει να ξεκινήσει και πάλι η ειρηνευτική διαδικασία και σε αυτή την πορεία ο ρόλος της Αιγύπτου, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, χωρίς καμία αμφιβολία, θα είναι και πάλι καθοριστικός. Στηρίζουμε απόλυτα επίσης τις αιγυπτιακές θέσεις γύρω από το ζήτημα που αφορά στο φράγμα της αναγέννησης, αναγνωρίζοντας απόλυτα τον υπαρξιακό κίνδυνο για την Αίγυπτο σε περίπτωση που δεν διευθετηθεί με ειρηνικό τρόπο το ζήτημα της σταθερής ροής των νερών του Νείλου. Κύριε Πρόεδρε, καθώς η πολιτική διπλωματία μας διεκδικεί την ειρήνη και την ηρεμία, η οικονομική υπηρετεί την κοινή ευημερία.